Μιχάλη, και μετά το και τολμούν, κύριε Δήμαρχε, όπως αυτό που κάνετε και αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στους δέκτες μας, να γκρεμίζεις κάτι. Το γεφυράκι του Sunrise είναι. Ναι, που ξέρεις πολλά χρόνια ότι δημιουργεί πρόβλημα, ναι, και τολμάς να μπεις μπροστά και να πεις αυτό έτσι, θα φύγει. Το Terre Cordel Beach. Δεν είναι εύκολα. Το είπατε στην αρχή και επιτρέψτε μου λίγο να το σημειώσω. Γιατί μπορεί ο πολλής κόσμος να μην το κατάλαβε ότι θα έχει κάποιες επιπτώσεις είτε εσείς είτε ο Αντιδήμαρχος Πολιτικής Προστασίας. Για μήνυση. Σίγουρα θα έχει κάποιες επιπτώσεις. Ωστόσο όμως τολμά κάποιος και λέει ότι αυτό εμποδίζει και θα φύγει. Και είμαστε μαζί σας, Δήμαρχε. Δυστυχώς δεν έχω άλλο χρόνο. Κύριε Μαντικέ, να αξιοποιήσω λίγο και αυτό που είπε ο κ. καθηγητής όσον αφορά το στρατηγικό σχεδιασμό. Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι η περιφέρεια έχει με τον νέο οργανισμό έχει σπάσει την πολιτική προστασία σε δύο τμήματα. Το ένα είναι το στρατηγικό σχεδιασμό και το ένα είναι το επιχειρησιακό. Με βάση αυτό θα μπορέσει λοιπόν να κοιτάξει λίγο μακριά. Είναι αυτό που είπε και ο κύριος Περιφερειάρχης όταν το βγάλατε στην αρχή. Πολύ καλός αυτός ο διαχωρισμός που έγινε. Βεβαίως και απαραίτητος. Απαραίτητος. Και αυτό που είπε επίσης ο κύριος Περιφερειάρχης είναι ότι θα πρέπει να λειτουργήσεις διαφορετικά και ως προς το θέμα της διοίκησης και ως προς το θέμα της οργάνωσης και του προγραμματισμού. Αυτό το δείχνει ο κύριος Περιφερειάρχης με αυτόν τον τρόπο. Επίσης, ο Δήμος αυτή τη στιγμή έχει σχέδιο. Κάτι που εδώ και 5 χρόνια δεν κατάφεραν οι προηγούμενοι να βγάλουν ένα σχέδιο και να πούν ότι για τις πλημμύρες έχω αυτό, ακολουθώ αυτό. Και αν βλέπουμε σήμερα τα αντανακλαστικά κάποιων φορέων, τον ΟΤΑ δηλαδή το δικό μας, Α και πρώτο και δευτέρου βαθμού, να λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο, είναι γιατί έχουν σχέδιο. Έχουν κάτι πάνω στο οποίο στηρίζονται και προχωρούν. Και να κλείσω, αν μου επιτρέπετε, με αυτό που βλέπουμε ήδη στους δέκτες μας. Το τονίζω και πάλι, το ότι τολμούν να κάνουν κάτι που κάποιοι άλλοι δεν τόλμησαν ποτέ να κάνουν. Και ο κύριος Περιφερειάρχης και ο κύριος Δήμαρχος. Μάλιστα. Συμβούλους ικανούς και καταρτισμένους. Σωστό. Και όχι μόνο αυτό, αν μου το κύριε Μπίλ, αλλά και να τους ακούς. Γιατί υπάρχουν κάποιοι που μπορεί να έχουν. Όχι να τους έχεις για να τους έχεις. Ακριβώς. Ναι. Όχι για να έχεις μια βιτρίνα, ως άλοθη, ότι ναι, έχω αυτόν ως σύμβουλο, άρα ό,τι κάνω είναι καλώς καμωμένο. Να ακούς και κάποια πράγματα τα οποία θα βοηθήσουν τον τόπο. Και να υιοθετείς. Να ακούς και να υιοθετείς, Μιχάλη. Ναι, να αξιολογείς και να προσαρμόζεις τις πολιτικές προς αυτή την κατεύθυνση που θα βοηθήσουν. Πάντως αυτός που ακούει ο πολιτικός που ακούει πάει καλά, να το ξέρετε. Κανόνας, όχι μόνο ο πολιτικός ακούει τους συνεργάτες του, είτε υπηρεσιακούς επιτελικούς υπαλλήλους, είτε συνεργάτες του, ειδικούς συνεργάτες του, πάει καλά. Αυτό είναι ο νυν δήμαρχος το έχει πετύχει. Το έχει όλοι και οι συνεργάτες του. Ο νυν δήμαρχος γνωρίζει ότι δεν γνωρίζει και αυτό είναι καλό για να γνωρίζει. Γνωρίζει ότι δεν γνωρίζει. Έχει το θάρρος ο Δήμαρχος να έτσι πει. Δεν γνωρίζει αυτό το κομμάτι, αλλά δεν μπορεί να το ξέρει, Μιχάλη, όλα. Ο οποίος το γνωρίζει. Προφανώς δεν μπορεί να τα ξέρει όλα. Είναι αδύνατο να αυτό είναι ο νοήμος. Βέβαια, συγγνώμη, ο υπουργός, δηλαδή ένας δικηγόρος που πάει στο Υπουργείο Υγείας τα ξέρει όλα. Και οι επιτελικοί υπάλληλοι εκεί πέρα που διαχειρίζονται τις καταστάσεις ενημερώνονται τον Δήμαρχο και τον Υπουργό και πάει μια χαρά. Και ο κύριος Περιφερειάρχης ακριβώς το ίδιο κάνει. Ακριβώς το ίδιο κάνει. Δεν το γνωρίζω αυτό. Πώς θα το κάνουμε? Μάλιστα, είχα την τιμή κάποια στιγμή. Ήταν να δημιουργηθεί. Ο κύριος δεν χρειάζεται να τα λέμε αυτά. Τον τιμάμε την ψήφο του λαού τη Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου για χρόνια, τον κύριο Περιφερειάρχη. Ναι, κυρία Μπίλ, ήταν να γίνει το Περιφερειακό Κέντρο Πολιτικής Προστασίας. Είχα την τιμή να μου πει ο κύριος Περιφερειάρχης, μπορείς να μου κάνεις μια πρόταση για το πού μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Θα μπορούσε να πει ότι εγώ τα ξέρω όλα. Εκεί θα πάμε, εκεί θα πάμε. Δεν το έκανε. Προς τιμήν του. Εντάξει, και